Καλησπέρα, καλησπέρα από Μίνωας Pet Shop. Τι βλέπουμε εδώ? Ένα ζευγαράκι καρβοντάκι. Όχι από τους συνηθισμένους, το έχετε καταλάβει, το έχετε πάρει χαμπάρι. Δεν φέρνουμε συνηθισμένα. Έρχονται και συνηθισμένα βέβαια, αλλά προτιμούμε να δείχνουμε τα πιο σπάνια. Αυτή είναι λίγο φοβιτσιάρα, δεν πειράζει. Και ο άντρας της ατέραχος. Καλώς τον. Θέλω να μου περνάτε καλά, θέλω να έχετε υγεία. Σας εύχομαι μια καλή ημέρα.